Hello, γεια σας παιδιά. Λοιπόν, πριν με πέταξε το παιχνίδι, έτυχα 95 Zidane. Μόλις τώρα έχω μεγαλύτερο overall Zidane από ό,τι δεν έχω τύχει ποτέ ξανά. Νάτος. Τώρα τον έτυχα. 84 pace, 91 shooting, 95 passing, 95 dribbling, 76 defending, 85 physical. Πολύ δυνατή κάρτα. Αλλά θα συνεχίσω να ανοίγω πακετάκια. Λοιπόν, θα ανοίξω ένα αυτό. Ας ελπίσουμε. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Αγγλία. Άγγλος icon. Ωραία. CB. Μουρε. Βλαχόδημος. Βλαχοδήμος, πώς κατά το λένε αυτό. Και μόλις έμεινα με 160 ευρώ. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και άμα σας έλεξε like και εγγραφή. Bye.